Σήμερα θα σου δώσω την πιο σημαντική συμβουλή στη μεταμόσχευση μαλλιών. Τι να φοράς όταν θα πας στο πρώτο ραντεβού για ενημέρωση για μεταμόσχευση μαλλιών. Αθλητικά παπούτσια. Γιατί θα σου χρειαστούν σχεδόν κάθε φορά. Πήγες για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και σου είπανε ότι κάνουν μόνο μία τεχνική, την ίδια σε όλους, η οποία είναι η καλύτερη και η πιο τρομερή. Φύγε τρέχοντας. Πήγες κάπου για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και σου μιλήσανε για τρίχες και αριθμό τριχών αντί να σου μιλάνε για τριχοθυλάκια. Φύγε τρέχοντας. Πήγες για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και σου είπαν ότι με μία επέμβαση θα γεμίσει το κεφάλι σου πυκνά φυσικά μαλλιά. Φύγε τρέχοντας. Πήγες για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και σου είπανε ότι αν κάνεις τώρα μεταμόσχευση που προλαβαίνεις, δεν θα ξαναχρειαστεί ποτέ να κάνεις τίποτα για τα μαλλιά σου. Φύγε τρέχοντας. Πήγες για ενημέρωση στη μεταμόσχευση μαλλιών και σου είπαν ότι πρέπει σήμερα να κλείσεις την ειδική προσφορά που υπάρχει μόνο σήμερα και να την κάνεις γρήγορα όσο προλαβαίνεις πριν χάσεις κι άλλα μαλλιά. Φύγε τρέχοντας. Θα μου πεις, γιατρέ, είναι έτσι απλό να σηκωθώ να φύγω τρέχοντας? Φυσικά, αν μ' άκουσες, φοράς ήδη αθλητικά παπούτσια. Αφετέρου, δεν πρόκειται να σε σταματήσει κανείς, γιατί το διαφημίζουν και όλα στο ίντερνετ ότι η πρώτη ενημερωτική συνεδρία είναι δωρεάν. Γιατί ακριβώς δεν θα σε δει ποτέ γιατρός. Σχεδόν ποτέ γιατρός δεν θα σε δει. Θα σε δει κάποιος πολιτής. Αντίθετα, στη δική μου κλινική, βλέπω όλους τους ασθενείς εγώ, υπάρχει κανονική χρέωση γιατρικής επίσκεψης και γι' αυτό έχω και τους καλύτερους ασθενείς και έχω και τα καλύτερα αποτελέσματα.